Ο ίδιος ο Καποδίστριας είπε σε μια συνάντησή του με τον Νικόλαο Κασομούλη και άλλους στρατιωτικούς γύρω στο 1830 ότι απέκτησε τη δόξα του με αγώνες, κινδύνους και μεγάλο υδρότα. Αν προσεχθεί η όλη σταδιοδρομία του, τα λόγια αυτά επιβεβαιώνονται σε μεγάλο βαθμό. Έκτισε τη σταδιοδρομία του με θυσίες και επίμονες προσπάθειες. Απέφυγε τις εύκολες και δελεαστικές προτάσεις που θα έλυναν από νωρίς με έναν πλούσιο γάμο στη Ρωσία ή μια υψηλή διοικητική θέση, τα οικονομικά του προβλήματα και θα εξασφάλιζαν μια ζηλευτή θέση στους κύκλους της ρωσικής αριστοκρατίας. Έγραψε στον πατέρα του, εισαγωγικά, «Μη προσεφέρθησαν έως τώρα 2 ευκαιρίες για να συνάψω σπουδαίων συνοικέσεων. Υπήρξε μια ευτυχή συρροή όλων των επιθυμητών όρων. Γέννησης, ανατροφή, κύρος, χρήματα, πλούτος, προσδοκίε. Είσοδος στην αυλήν, καθώς και δύο είναι δεσποινίδες της αυλής. Εις αμφωτέρας τας προτάσεις αυτάς απήντησα αρνητικός. Ο μόνος δε λόγος τον οποίον προέβαλα σχέση έχει προς τα σαρχάς μου. Θα ήτο ως να επόλουν εις υψηλήν τιμήν την ελευθερία μου». Και λίγο παρακάτω περιγράφει ο ίδιος τα προσόντα που νόμιζαν ότι έχει στην Ρωσία. Εισαγωγικά, «Εις νέος, ευγενής κόμης, Χριστών ηθών, μετευμενίας γενόμενος δεκτός παρά της κυβερνήσεως, συμπαθήσει στο Υπουργείο, μεταπτερωτού πύλου εν το Υπουργείο Εξωτερικών, χωρίς να αναζητείτε. Θα λάβει σύζυγον, θα λάβει σκλάβους, θα έχει ρούβλια. Τι να τα κάμωμεν πάντα ταύτα, διεμέ το σπουδαιότερον των αγαθών είναι το να δυνηθώ να αποσυρθώ εις τα επισκοπιανά, στην Κέρκυρα δηλαδή, όταν δεν θα υπάρχει πλέον καλύτερον και ωφέλιμον να πράξω». Τελειώνει το παράθυμα. Διεκδίκησε έντονα μια ενεργή θέση στη διπλωματική υπηρεσία και όταν του δόθηκε έδειξε γρήγορα τις ικανότητές του. Ξεχωριστή ευφυΐα, ευρυμάθεια, ικανότητα να εντοπίζει το ουσιώδες στα εξεταζόμενα θέματα, άνεση στη χρήση του προφορικού λόγου και μεγάλη ευχέρεια στη γραπτή διατύπωση των απόψεών του. Σκληρή εργασία και συστηματική ενημέρωση, αφοπλιστική προσωπική γοητεία. Στην επιδίωξη των στόχων του ήταν σκληρός με τον εαυτό του. Θυσίασε χαρές από την προσωπική του ζωή. Μία μόνο γυναίκα φαίνεται να του συγκίνησε, η Ροξάνδα Στούρτζα, αλλά η αποτυχία ενός γάμου τους είναι κατά τη γνώμη μου υπερβολικό να αποδίδεται και αυτή σε θυσία για πατριωτικούς στόχους. Σε δύσκολες στιγμές άντλησε δύναμη από τη βαθιά πίστη του και τις ιδέες που του είχε εμπνεύσει ο πατέρας του. Η συνεχής επικοινωνία μαζί του για 10 περίπου χρόνια δείχνει το μέγεθος της πατρικής επιρροής. Σώζονται 176 επιστολές που έστειλε ο Ιωάννης στον πατέρα του, προκύπτει ένα ψυχογράφημα, η καθημερινότητά του, πράγματα τα οποία δεν πρέπει να αγνοήσει κάποιος επιχειρώντας μια βιογραφία και να μην μένει μόνο στα διπλωματικά. Είχε την τύχη να προσέξει τις ικανότητές του ο αυτοκράτορας Αλέξανδρος ο Πρώτος και να τον ορίσει έμπιστο συνεργάτη του. Δίπλα του βρέθηκε στο κέντρο των σημαντικότερων εξελίξεων της δεκαετίας 1812-1822 και αποτύπωσε με τις ιδέες του, τις συμβολές και τις παρεμβάσεις του σημαντικές αποφάσεις για την τύχη της μεταναπολεόντιας Ευρώπης. Εκμεταλλεύτηκε τις για ένα διάστημα φιλελεύθερες τάσεις του αυτοκράτορα για να αντισταθεί στην αντιδραστική προσπάθεια του Μέττερνιχ και των ομοίων του να ακυρώσουν όλες τις μεγάλες αλλαγές που έφερε η Γαλλική Επανάσταση στην πολιτική και κοινωνική οργάνωση πολλών ευρωπαϊκών κρατών. Ένας μυστικός πράκτορας της Αυστριακής αστυνομίας ανέφερε στον προϊστάμενό του και αυτό στο Μέττερνιχ ότι ο Καποδίστριας είπε τον Οκτώβριο του 1814, δηλαδή κατά τη διάρκεια του συνεδρίου της Βιέννης, εισαγωγικά, ελισμόνησαν ότι ο πόλεμος αυτός δεν έγιναν υπό των ηγεμόνων, αλλά υπό των εθνών. Μόλις ανετράπη ο Ναπολέον, ελισμόνησαν το συμφέρον των εθνών και εισχολήθησαν με τα συμφέροντα των ηγεμόνων, όπως κατά τους παλαιούς πολέμους. Κλείνουν τα εισαγωγικά. Ο ίδιος, από τον φιλελευθερισμό της εποχής του, ως σύστημα ιδεών και πολιτική πρακτική,
κράτησε κάποιες όψεις του, κυρίως στην ανθρωπιστική του πλευρά, και αντέδρασε στα δημοκρατικά κελέσματά του. Απεχθανόταν και φοβόταν τις επαναστάσεις που τις θεωρούσε καταστροφικές. Κατάλαβε όμως καλά ότι η άρχουσα τάξη, στην οποία και αυτός ανήκε ως γόνος αριστοκρατικής οικογένειας, δεν μπορούσε να διατηρηθεί στην εξουσία χωρίς κλειδονισμούς και άσκηση βίας, αν δεν έκανε λελογισμένα και ελεγχόμενα από τα πάνω ανοίγματα προς τμήματα της μεσαίας τάξης που κατήχαν περιουσία και μόρφωση. Γι' αυτόν ένα μετριοπαθές σύνταγμα που θα χορηγούνταν με τη θέληση του ηγεμόνα και όχι με τον εξαναγκασμό του, ήταν η επιθυμητή σύζευξη της υπάρχουσας πολιτιακής πραγματικότητας με τις νέες απαιτήσεις που είχαν στο μεταξύ προκύψει. Αντιλήφθηκε επίσης ότι δεν μπορούσαν πλέον να παραβλεφθούν τα δίκαια και οι αξιώσεις των λαών για κάποιες μορφής αυτοπροσδιορισμό, ιδιαίτερα αυτών των εθνοτήτων, των οποίων η ιδιαιτερότητα δοκιμαζόταν ή ακόμα και κινδύνευε στις πολυεθνικές κρατικές οντότητες. Η τύχη της Απτανήσου αλλά και των υπόλοιπων περιοχών που κατοικούσαν Έλληνες ήταν μια ζωντανή και συγχρόνως οδυνηρή διαπίστωση αυτού του προβλήματος. Όπως είπαμε, ο Καποδίστριας ασπάστηκε μερικές από τις πλευρές του φιλελευθερισμού, όχι τις δημοκρατικές, όπως για παράδειγμα ο Κοραής. Έδωσε μάχη κατά την παλινόρθωση της βασιλείας στη Γαλλία μετά την ήττα του Ναπολέοντα να υποχρεωθεί ο Λουδοβίκος ο 18ος να κυβερνήσει επί τη βάση ενός συνταγματικού χάρτη. Αλλά παράλληλα ενθάρρυνε τον στενό συνεργάτη του Αλέξανδρο Στούρτζα, αδερφό της Ροξάνδρας, να προτείνει με το περίφημο φυλάδιό του την κατάργηση των ελευθεριών στα γερμανικά πανεπιστήμια και την αστυνόμευσή τους. Δεν ήταν εύκολο για τον Καποδίστρια να αντιταχθεί στις αντίθετες απόψεις ηγετών όπως ο Μέττερνιχ ή ο Κάστλερι, δηλαδή ο Υπουργός Εξωτερικών της Μεγάλης Βρετανίας, που είχαν μεγάλη ευχέρεια στις πρωτοβουλίες τους. Αυτός έπρεπε συνεχώς να πείθει τον Αλέξανδρο, που θα έπαιρνε την τελική απόφαση, για την ορθότητα ή σκοπιμότητα των ρωσικών θέσεων σε μείζωνα ζητήματα της ευρωπαϊκής πολιτικής. Εκμεταλλεύτηκε τη δεσπόζουσα επιρροή που είχε η Ρωσία ως η ισχυρότερη τότε χερσαία στρατιωτική δύναμη για να διεκδικήσει τη συμμετοχή της σε ευρωπαϊκά θέματα που επέμειναν να τα ρυθμίζουν η Αυστρία και η Αγγλία. Η αντίδραση ήταν σφοδρή και για την υπονόμευσή του, ώστε να χάσει την εύνοια του Αλέξανδρου, χρησιμοποιήθηκαν όλα τα μέσα, συνήθως καθόλου έντιμα. Οι αντίπαλοι του και κυρίως ο Μέττερνιχ και ο Κάστλερι εκμεταλλεύτηκαν την προσήλωσή του στην επίλυση του επτανησιακού ζητήματος και κυρίως την επιμονή του να υπερασπιστεί η Ρωσία με δική της πρωτοβουλία και δυναμικά τους χριστιανούς τους οποίους κατά παράβαση των συνθηκών αδιακρίτως θανάτωνε η Τουρκία μετά την Επανάσταση των Ελλήνων. Παρά την επιμονή του να μην επιτρέψει η Ρωσία να έχουν λόγο οι σύμμαχοί της στις σχέσεις της με την Οθωμανική Αυτοκρατορία, δεν εισακούστηκε. Αυτή τη φορά ο Καποδίστριας θα κατηγορηθεί, κυρίως από τον Μέττερνιχ, ότι με τις ιδέες του ενθάρρυνε τις επαναστατικές κινήσεις είτε των Ιταλών είτε των Ελλήνων. Ήταν όμως τόσο αβάσιμες που δεν έγιναν καθόλου πιστευτές στη ρωσική αυλή. Ωστόσο, στη συντηρητική αναδίπλωση του Αλέξανδρου, γύρω στο 1820, κάθε τι που απειλούσε την ειρήνη έπρεπε να αποτραπεί γιατί εξυπηρετούσε όπως επίμονα. Και αυτός πίστευε το επαναστατικό διευθυντήριο στο Παρίσι που υποκινούσε τις απανταχού εξεγέρσεις κατά των εδραιωμένων καθεστώτων. Οδυνηρά κατά συνέπεια, ο Καποδίστριας είδε τον Αλέξανδρο να εγκαταλείπει τις εισηγήσεις του για μια αντιμετώπιση των εξεγέρσεων στην Ιταλία με κάποιες παραχωρήσεις του ηγεμόνα και επέτρεψε στους Αυστριακούς να τις καταστήλουν με τη βία. Πιο οδυνηρά όμως, είδε τον Αυτοκράτορα να υποκύπτει στις εισηγήσεις του Μέττερνιχ και να παραπέμπει το ελληνικό ζήτημα σε ένα ακόμα συνέδριο των δυνάμεων. Η απεσιοδοξία και η λύπη του δεν κρύβονταν στην επιστολή που έστειλε στον Αλέξανδρο Στούρτζα. Μιλούσε για εξευτελισμούς που υπέστη, για την ανάγκη που είχε η ψυχή του για παρηγοριά. Δεν έκρυβε την απογοήτευσή του από την άρνηση του Αυτοκράτορα να υπερασπίσει τα συμφέροντα της Ρωσίας στην Ανατολή και να προστατεύσει, όπως ήταν υποχρέωσή του, τους χριστιανούς της Βαλκανικής.
Ήθελε να κρατήσει ακόμα κάποια ελπίδα και να πιστέψει σε κάποιες διαβεβαιώσεις για μια άλλη μορφή δράσης. Αλλά και ήταν αποφασισμένος να μην μείνει στη θέση του από τη στιγμή που θα του δείξουν ότι δεν θέλουν να κάνουν εκείνο που πρέπει. Τελικά η επιμονή του για την υιοθέτηση των δικών του θέσεων θα δυσαρεστήσει τον Αλέξανδρο και ο αποχωρισμός τους θα είναι αναπόφευκτος. Ο Μέττερνιχ μπορούσε τώρα να θριαμβολογεί ότι και το τελευταίο εμπόδιο για την εφαρμογή της πολιτικής του είχε οριστικά εκλείψει. Είναι χαρακτηριστικό ότι έγραψε από τις αρχές Ιουνίου 1822 στον αυτοκράτορα της Αυστρίας Φραγκίσκο, όταν ήδη γνώριζε ότι ο Αλέξανδρος είχε πλήρως αποδεχθεί τις δικές του προτάσεις και όχι αυτές του Καποδίστρια, ως προς τις σχέσεις του με την πύλη. Εισαγωγικά, η σημερινή ρωσική κυβέρνηση κατέστρεψε δια μιας το μεγάλο έργο του Πέτρου του Μεγάλου και των διαδόχων του. Και στο Μέτλαντ είχε λίγο μετά ο αρμοστή των Ιωνίων Νήσων, είπε λίγο μετά όταν τον συνάντησε στη Βιέννη. «Στρατηγέ μου, η πηγή του κακού ξεριζώθηκε. Ο κόμος Καποδίστριας θαύτηκε για το υπόλοιπο της ζωής του. Θα ζήσετε εν ειρήνη στα νησιά και η Ευρώπη θα απαλλαγεί από τους μεγάλους κινδύνους που με την επιρροή αυτού του ανθρώπου την απειλούσαν». Και μια ακόμα σχετική μαρτυρία. Ο αυτοκράτορας της Αυστρίας σχολίασε την απομάκρυνση του Καποδίστρια ως εξής. «Ο αυτοκράτορα Αλέξανδρος είναι υπέρ των δέων αγαθός. Εάν εις των υπηρετούντων με είχε καταχραστεί την εμπιστοσύνη μου, ως ο κόμις Καποδίστριας του κυρίου του, ήθελον δώσει εν παράδειγμα και διατάξει να τον αποκεφαλίσουν». Ο Καποδίστριας αρνήθηκε την ηγεσία της φιλικής εταιρείας και προσπάθησε να αποτρέψει την έκρηξη μιας επανάστασης, στην αναγκαιότητα της οποίας δεν πίστευε, τουλάχιστον εκείνη τη στιγμή, ιδιαίτερα αφού γνώριζε ότι ο αυτοκράτορας δεν θα την υποστήριζε, όπως και έγινε. Μια άποψη που έχει ισχυρούς υποστηρικτές ότι ενθάρρυνε τον υψηλάτη στα σχέδιά του, κατά τη γνώμη μου αντιφάσκει με αδιαφυσβήτητες περί του αντιθέτου μαρτυρίες, κυρίως από τα ρωσικά αρχεία. Όταν όμως ξέσπασε η Επανάσταση, προσπάθησε, υπερβαίνοντας και τα όρια των υπηρεσιακών του καθηκόντων, να εκμεταλλευτεί τα τουρκικά αντίπεινα για να καταστήσει τη Ρωσία ρυθμιστή των εξελίξεων. Απέτυχε, όπως είδαμε, και εγκατέλειψε τη θέση του Υπουργού χωρίς να παραιτηθεί, αλλά με απεριόριστη άδεια. Την παραίτησή του δεν την έκανε δεχτή δηλαδή ο Τσάρος. Από την Ελβετία που κατέφυγε, παρακολουθεί την πορεία της Επανάστασης. Θαυμάζει την γενναιότητα και την καρτερία των αγωνιστών και είναι πεπισμένος ότι το θείο δεν θα εγκαταλείψει τη δίκαιη προσπάθειά τους. Θλίβεται για τις διχόνοιες και τις εμφύλιες συγκρούσεις, αλλά περισσότερο ανησυχεί από την προοπτική να έχει η επαναστατημένη Ελλάδα την τύχη των Επτανήσων. Να γίνει δηλαδή και αυτή αγγλικό προτεκτοράτο. Φαίνεται ότι αυτή η ανησυχία τον οθεί να σκέπτεται πιο έντονα ότι δεν μπορούσε να αρνείται τις συνεχείς εκκλήσεις συμπατριωτών του να αναλάβει την ηγεσία τους. Θα δεχθεί τελικά την εκλογή του από την Τρίτη Εθνοσυνέλευση ως κυβέρνηση της Ελλάδος, αφού προηγουμένως θα έχει εξασφαλίσει την παραίτησή του από τη ρωσική υπηρεσία και αφού οι τρεις δυνάμεις είχαν αποφασίσει, δηλαδή Αγγλία, Γαλλία, Ρωσία, επίσημα την εμπλοκή τους για τη δημιουργία ελληνικής κρατικής οντότητας. Ο Καποδίστριας, φτάνοντας στην Ελλάδα, θα ήθελε να είναι ο εντολοδόχος και των τριών δυνάμεων για την εφαρμογή των αποφάσεών τους ως προς το ελληνικό ζήτημα. Η άρνηση της Βρετανικής κυβέρνησης υπό τον Ουέλιγκτον, που ήταν βέβαιη ότι υπηρετούσε τα σχέδια της Ρωσίας στην Ανατολή, να τον συνδράμει στο έργο του και με κάθε τρόπο υπονόμευσή του, αποτέλεσε ίσως το σπουδαιότερο εμπόδιο στην προσπάθειά του να κυβερνήσει απερίσπαστο στη χώρα. Η αμέριστη ωστόσο πολιτική και οικονομική υποστήριξη της Ρωσίας και αυτή της Γαλλίας μέχρι την Ιουλιανή Επανάσταση εξισορρόπησε κάπως αυτή την εχθρική στάση και του επέτρεψε να εφαρμόσει τα κυβερνητικά του σχέδια. Ο Καποδίστριας ήλθε αποφασισμένος να κυβερνήσει χωρίς τις δεσμεύσεις που το Σύνταγμα της Τριζίνας είχε επιβάλει στην εξουσία του ως επικεφαλής της εκτελεστικής εξουσίας. Δεν δυσκολεύτηκε να εξαναγκάσει τη Βουλή να αυτοδιαλυθεί και να του αναθέσει προσωρινά για λίγους μήνες όλη την εξουσία μέχρι τη σύγκληση Εθνοσυνέλευσης που θα αναθεωρούσε ενδεχομένως
κάποιους δεσμευτικούς όρους στην εξουσία του κυβερνήτη. Δεν εγκαθίδρυσε, ενώ θα μπορούσε, μια απροκάλυπτη δικτατορία, αλλά προσπάθησε με την πειθό στην αρχή, με τον έλεγχο του διοικητικού μηχανισμού αργότερα, να διατηρήσει την απόλυτη εξουσία ως αντολοδόχος τρόπορτινά της λαϊκής βούλησης. Δηλαδή, αποδεχόμενος τα συντάγματα της Επανάστασης, αλλά αναστέλλοντας τη λειτουργία τους. Η προσωρινότητα παρατάθηκε για περισσότερο από ένα έτος, έως ότου ο κυβερνητικός έλεγχος των επαρχιών του εξασφάλισε μεγάλη πλειοψηφία στη τέταρτη Εθνοσυνέλευση, ώστε νόμιμα να του ανατεθεί πάλι προσωρινά ή χωρίς περιορισμούς άσκησης εξουσίας. Με δύο λόγια, έως την οριστική ρύθμιση από τις δυνάμεις της υπόστασης, της πολιτιακής μορφής και των συνόρων του υποδιαμόρφωση ελληνικού κράτους, ήθελε να επιβάλλει αυτός μόνος τη μορφή και τους ρυθμούς της εσωτερικής του εξέλιξης. Φαίνεται ότι δύσκολα θα μπορούσε να επιχειρηθεί η οργάνωση της χώρας στην κατάσταση που τη βρήκε ο Καποδίστριας, χωρίς την προσφυγή σε κάποια μορφή αυταρχικότητας. Αυτή η αυταρχικότητα, αναγκαία ίσως για να επιβληθεί η κεντρική εξουσία και να περιοριστούν οι φυγόκεντρες τάσεις των ηγετικών ομάδων, δεν προϋπέθεται υποχρεωτικά ιδεολογικό καταναγκασμό και αστυνόμευση. Η επιμονή όμως του κυβερνήτη να διέλθει η χώρα από ορισμένα αυστηρά ελεγχόμενα στάδια εξέλιξης στένεψε από την αρχή τα περιθώρια ενός διαλόγου και ενδεχομένως μιας σύμπραξης με όσους είχαν να προτείνουν άλλες επιλογές. Σε λίγο ήλθε η απαγόρευση κάθε αντίθετης νόμης, αργότερα η δίωξη. Για τον Καποδίστρια προείχε η υπεράσπιση της χώρας από την αναρχία και από την απροκάλυπτη προσπάθεια της Ρωσίας να περιορίσει δραστικά τα βόρεια σύνορά της και να υπονομεύσει, όπως πίστευε, την εξέλιξή της. Θεώρησε κατά συνέπεια προδοτική κάθε ουσιαστική επαφή, που πράγματι υπήρξε, με τους εκπροσώπους της Αγγλίας στην Ελλάδα. Η υπόθεση των πολιτικών ελευθεριών μπορούσε να περιμένει κατά αυτόν. Αχρηστεύτηκε έτσι ένα ανθρώπινο δυναμικό που ίσως θα μπορούσε να βοηθήσει θετικά, έστω και με την κριτική του, στην επεξεργασία πιο σύνθετων στρατηγικών για την αντιμετώπιση των πολύπλοκων προβλημάτων του υποσυγκρότηση κράτους και συγχρόνως να συμβάλλει στη διατήρηση στο εσωτερικό ευνοϊκότερων ισορροπιών για την κυβέρνηση. Υπήρχαν άτομα και ομάδες που η παιδεία τους, η εμπειρία τους και η οικονομική τους λειτουργία τους είχαν επιτρέψει να γίνουν ως ένα βαθμό δέκτες των σημαντικών αλλαγών που συντελούνταν στις προηγμένες ευρωπαϊκές χώρες. Θα μπορούσαν επομένως να συμπράξουν με τον κυβερνήτη στην απόπειρα εξυγχρονισμού της χώρας. Η συμμαχία όμως αυτή προϋπέθεται έναν ηγέτη που θα μπορούσε να συζεύξει τις ανάγκες για οργάνωση με το αίτημα για σεβασμό ορισμένων δικαιωμάτων και επιλογών που, εκτός του ότι φαίνονταν αναγκαίες προϋποθέσεις ιασδήποτε εξέλιξης, θεωρούνταν επιπλέον κατακτήσεις επανάστασης, χωρίς τις οποίες κινδύνευε το ίδιο το νόημά της. Η άποψη του Καποδίστρια, για παράδειγμα, ότι, εισαγωγικά, πρέπει να εννοήσει ο λαός την ανάγνωση και μετά ταύτα να επιτραπεί η ελευθερία του τύπου, δείχνει πόσο η συντηρητική του ιδεολογία δεν του επέτρεψε να επιχειρήσει αυτή τη σύζευξη. Ωστόσο, οι συνταγματικές ιδέες, λόγω της πρακτικής εφαρμογής τους στη διάρκεια της Επανάστασης, ήταν μια αναμφισβήτητη πραγματικότητα που δεν ήταν εύκολο να αγνοηθεί. Υπήρχε μια δημοκρατική κληρονομιά. Εάν όμως τώρα μόνο επικεντρωθούμε στις πράγματι συντηρητικές πολιτικές επιλογές του Καποδίστρια και δεν δούμε το σημαντικό έργο που επιτέλεσε ή προσπάθησε να επιτελέσει για την οργάνωση της ελληνικής πολιτείας, θα δίναμε μια μερική εικόνα μιας σύνθετης πραγματικότητας. Η εικόνα αυτή θα ήταν ακόμα περισσότερο ελλειπής αν δεν βλέπαμε τα κίνητρα και τις πρακτικές πολλών από αυτούς που δεν συμφώνησαν μαζί του, τον αντιπολιτεύτηκαν και κάποιοι τον δολοφόνησαν. Οι νέες κοινωνικές σχέσεις που ήθελε να δημιουργήσει ο κυβερνήτης με μια δίκαιη αναδιανομή των εθνικών γεών και την πολιτική χειραφέτηση των πολλών από την κυδαιμονία των λίγων, σίγουρα θα οδηγούσε σε μια κοινωνία με λιγότερες ανισότητες και εξαρτήσεις και οπωσδήποτε σε περιορισμό της φτώχειας. Και αν είχε διαχειριστεί αυτό το δάνειο των 60 εκατομμυρίων φράγκων που επίμονα ζητούσε,
αλλά δεν του δόθηκε, σίγουρα θα είχε από τότε αρχίσει η σταδιακή αποπληρωμή των αγγλικών δανείων και η διάθεση σημαντικών ποσών για την ανάπτυξη της γεωργίας και άλλων πλουτοπαραγωγικών δραστηριοτήτων. Θυμίζω ότι το δάνειο αυτό σπαταλήθηκε από την Αντιβασιλεία. Ο ίδιος επίσης ήταν ο μόνος τότε που μπορούσε με το κύρος του να εμποδίσει τον αποκλεισμό σημαντικών εδαφών της Δυτικής Τυραιάς από τα ελληνικά εδάφη και να υπερασπιστεί το δικαίωμα των Ελλήνων να έχουν γνώμη στις αποφάσεις των δυνάμεων που αφορούσαν την τύχη τους. Αν και κατηγορήθηκε ότι υπηρετούσε τα σχέδια της Ρωσίας, προκύπτει ότι συνέβη το αντίθετο. Εκμεταλλεύτηκε την εμπιστοσύνη που είχε στο πρόσωπό του. Η δύναμη αυτή προς όφελος της Ελλάδας και είχε το σθένος και τις ικανότητες να αντιμετωπίσει τις πιέσεις των εκπροσώπων της Αγγλίας και της Γαλλίας. Αντίθετα, όσοι για διάφορους λόγους τον αντιπολιτεύτηκαν, δεν δίστασαν για να εξασφαλίσουν την απομάκρυσή του από την εξουσία, να δεχθούν αδιαμαρτύρητα τις όποιες αποφάσεις των δυνάμεων, να βοηθήσουν τη συνεχή αγγλική προσπάθεια για την υπονόμευση του κυβερνήτη, να καταφύγουν σε αστήρικτες κατηγορίες και συκοφαντίες. Προσπάθησαν επίσης να εντάξουν την αντικαποδιστριακή πολεμική τους στην ιδεολογική αντιπαράθεση μεταξύ των δυτικών δυνάμεων και της Ρωσίας, ιδιαίτερα μετά την Ιουλιανή Επανάσταση και την επέμβαση των Ρώσων κατά της Επανάστασης των Πολωνών. Εμπλοκή που κατά τον Καποδίστρια ήταν καταστροφική, αφού θα μετέφερε τις διαμάχες των δυνάμεων στην Ελλάδα. Είναι χαρακτηριστική η στάση, όσον αφορά το θέμα αυτό, του Αλέξανδρου Μαυροκορδάτου, η υπεροχή του οποίου στον κύκλο των διανοουμένων και πολιτικών με δυτικό προσανατολισμό ήταν αναμφισβήτητη και απετέλεσε και τον σπουδαιότερο ιδεολογικό αντίπαλο του Καποδίστρια. Ο Μαυροκορδάτος εκμεταλλεύτηκε αυτή την αλλαγή στις ευρωπαϊκές εξελίξεις από την Ιουλιανή Επανάσταση, η οποία αποδέσμευσε έναν φιλελευθερισμό σε όλη την Ευρώπη, για να τονίσει την εξάρτηση του Καποδίστρια από τη Ρωσία και επομένως να προσπάθησε και αυτός να εμπλέξει τη Γαλλία στο στρατόπεδο του αντικαποδιστριακού. Για τον για τον Μαυροκορδάτο, ο Καποδίστριας το 1830, δηλαδή μετά και την παραίτηση του Λεοπόλδου από τον ελληνικό θρόνο, όπως έγραψε, η Ρωσία τον χρησιμοποιούσε ως όργανό της για να εγκαθιδρύσει αυταρχικό καθεστώς και να περιορίσει τη διάδοση των φώτων, προϋποθέσεις για να διονύσει την επιρροή της στο νέο κράτος. Έτσι λοιπόν έχουμε έναν κορυφαίο της αντιπολίτευσης να πιστεύει για ότι έπαιζε αυτό το ρόλο Καποδίστριας. Ανάμεσα σε αυτούς που τον αντιπολιτεύτηκαν ήταν άτομα ή ομάδες που το νέο συγκεντρωτικό κυβερνητικό σύστημα έπλητε την κοινωνική τους βάση στις επαρχίες ή τους θεωρούσε το νέο τότε κυρίαρχο πολιτικό τους ρόλο. Άλλοι έχασαν ακόμα και τα μέσα επιβίωσης, αφού αποκλείστηκαν από δημόσιες θέσεις, τις οποίες κατέλαβαν αφοσιωμένοι στην κυβέρνηση. Μη εκμεταλλευόμενος ο Καποδίστριας την ετερογένειά τους, επέτρεψε μια ένωση όλων αυτών εναντίον του. Η διεκδίκηση των ελευθεριών στο όνομα του συντάγματος που είχε ανασταλεί, έφερε στο αντικαποδιστριακό στρατόπεδο προκρίτους πάσης φύσεως, οπλαρχηγούς, πλειοκτήτες, εμπόρους, διανοούμενους, με ποικίλα συμφέροντα και ιδεολογικές τάσεις. Δεν μπορούμε ωστόσο να πούμε, παρά κάποια φανταχτερά ονόματα στις τάξεις τους, ότι αυτοί μόνοι εκπροσωπούσαν τη φιλελεύθερη πρόταση, ενώ οι άλλοι, οι καποδιστριακοί, το αντίθετο. Μεταξύ των τελευταίων, δηλαδή των καποδιστριακών, υπήρχαν εξίσου φιλελεύθερα στις αντιλήψεις τους άτομα που κατανόησαν την αναγκαιότητα μιας μεγαλύτερης αυταρχικής μεταβατικής περίοδου, ώστε ο κυβερνήτης απερίσπαστος να κατοχυρώσει αποφάσεις που απέβλεπαν στη βελτίωση των ευρύτερων στρωμάτων του πληθυσμού και προστάτευαν τη χώρα από τις ξένες επεμβάσεις. Το 1831, με την ανοιχτή ανταρσία πλέον της αντιπολίτευσης, φάνηκε ότι ο κυβερνήτης δεν διέθετε πλέον εκείνες τις συνενέσεις που θα του επέτρεπαν να εφαρμόσει το πρόγραμμά του. Απευθύνθηκε για άλλη μια φορά στις δυνάμεις
και ζήτησε την άμεση υποστήριξή του. Ωστόσο είχε τόσο διευρυνθεί το χάσμα με την αντιπολίτευση και είχε τόσο βλαφθεί η υπόλοιψή του στο εσωτερικό και το εξωτερικό από τις κατηγορίες των αντιπάλων του και από τα αυταρχικά μέτρα στα οποία ο ίδιος κατέφυγε για την αντιμετώπιση τους, ώστε δύσκολα θα μπορούσε ακόμα και με αυτή την υποστήριξη να ανακτήσει το προηγούμενο κύρος του για να κυβερνήσει χωρίς κλειδονισμού στη χώρα. Δύσκολα επίσης θα μπορούσε να ασκήσει το ρόλο του αντιβασιλέα μετά την αναμενόμενη εκλογή του ανήλικου Όθωνα στο θρόνο της Ελλάδας. Οι με τόση οξύτητα αντιπαραθέσεις που είχαν μεσολαβήσει φαίνεται ότι είχαν καταστήσει αδύνατη αυτή την προοπτική, η οποία παλαιότερα φαινόταν η καλύτερη. Το πιθανότερο είναι ότι θα εξασφάλιζε με σχετική ομαλότητα τη μετάβαση στο νέο καθεστώς και θα αποσυρώταν με την αξιοπρέπεια που τόσο επιζητούσε στην Κέρκυρα. Τα λέω αυτά για να τονίσω ότι αυτή η παλιότερα αλλά και σήμερα επαναλαμβανόμενη εκδοχή ότι η δολοφονία του Καποδίστρια ήταν μια από τις αποτυχίες για την εξέλιξη της Ελλάδας θα πρέπει να συζητηθεί λίγο περισσότερο. Νομίζω ότι το μεγάλο δυστύχημα, μπορούμε να πούμε, ήταν ότι παραιτήθηκε ο Λεοπόλδος από τον ελληνικό θρόνο το 1830, ο οποίος πράγματι θα συνεργαζόταν με τον Καποδίστρια, αλλά τότε δεν είχε ξεσπάσει αυτή η σύγκρουση εσωτερική και επομένως ενδεχομένως τα πράγματα θα ήταν διαφορετικά. Αλλά κάνουμε υποθέσεις. Η δολοφονία ανακούφισε μεν όσους φοβούνταν μια οποιαδήποτε μορφή παράταση της εξουσίας του Καποδίστρια, αλλά βύθισε τη χώρα στον εμφύλιο πόλεμο και την ανυποληψία, την οποία ενδεχομένως μόνον αυτός είχε ακόμα τη δυνατότητα, προβαίνοντας σε κάποιες υποχωρήσεις, να αποτρέψει. Αλλά μέχρι τέλους πίστευε ότι η πολιτική που ακολουθούσε ήταν η μόνη σωστή και με μια διάθεση μυρολατρείας, ακόμα και λίγες εβδομάδες πριν από τη δολοφονία του, τόνιζε την αναγκαιότητα αυτών των θέσεων. Όπως τόνισα στην περίληψη της ομιλίας μου που σας στάλθηκε, η διχοτομική εικόνα που ακόμα και σήμερα επιχειρείται από πολλούς δεν βοηθά να τοποθετήσουμε τον Καποδίστρια στις ιστορικές πραγματικότητες της εποχής που έζησε και έδρασε. Η ωρεοποίηση, η αγιοποίηση μερικές φορές που δικαιώνει όλες του τις κυβερνητικές επιλογές και παρασιωπά ή απλώς καταδικάζει οποιαδήποτε αντίθετη γνώμη ή πράξη, δεν βελτιώνει αλλά βλάπτει την ιστορική του εικόνα. Ήδη έχουμε κάποια πρώτα δείγματα ωρεοποίησης και στο 2021. Αντίθετα, κάθε ατεκμηρίωτη και μονομερής κριτική μόνο των αυταρχικών ή άλλων επιλογών του, χωρίς την κατανόηση των συνθηκών που επικρατούσαν όταν ο Καποδίστριας ασκούσε την εξουσία, είναι ανιστόρητη. Υπάρχουν και εδώ κάποια ισχυρά στερεότυπα που μάτια προσπαθεί ο ιστορικός λόγος να μετριάσει ή να ανατρέψει. Λέγοντας ιστορικός λόγος, εννοώ αυτόν που εκφέρεται ή γράφεται με ορισμένες προϋποθέσεις, με ορισμένα εφόδια και όχι αυτοσχεδιάζοντας και αυθαιρετώντας. Φέτος που γιορτάζουμε τα 200 χρόνια από την έναρξη της Ελληνικής Επανάστασης, πληθαίνουν για διάφορους λόγους αυτές οι βιαστικές και χωρίς ιδιαίτερο βάσανο εκδηλώσεις, λόγοι και γραφές για να εξασφαλιστεί μια κάποια συμμετοχή στην επικαιρότητα. Ευτυχώς, παράλληλα, σχεδιάζονται και άρχισαν να εκτιλήσονται υπεύθυνες και στοχαστικές ομιλίες σε συνέδρια ή με άλλες ευκαιρίες, καταρτίστηκαν ερευνητικά προγράμματα, κυκλοφόρησαν ήδη αξιόλογες μελέτες και άλλες σύντομα θα ακολουθήσουν που αξιοποίησαν νέα τεκμήρια, επανεκτίμησαν τα ήδη γνωστά, πρότειναν νέες ερμηνείες. Και το πιο ίσως παρήγορο, ενεπλάκησαν στον παραγνωρισμένο τις τελευταίες δεκαετίες από την ελληνική ιστοριογραφία 1821, αρκετοί νέοι ενεπλάκησαν ερευνητές. Η Ελληνική Επανάσταση, στην οποία φυσικά εντάσσεται και η καποδιστριακή περίοδος, είναι πολύ σοβαρή υπόθεση και χρειάζεται να σκύψουμε στη μελέτη της με την απαραίτητη γνώση και υπευθυνότητα. Σας ευχαριστώ.